έχουμε ένα εργαστήριο που ασχολείται κυρίως με τα θερμοκηπία. Όχι με τις γεωργικές κατασκευές. Οι γεωργικές κατασκευές καλύπτουν ένα ευρύτατο φάσμα της γεωγραφικής επιστήμης. Και η ομάδα η δική μου έχει, εγώ ίδιος ασχολούμαι με τα θερμοκηπία, τα τελευταία 40 χρόνια, και οι σπουδές μου έχουν σχέση με τα θερμοκηπία. Δηλαδή, εγώ ίδιος έχω τελειώσει τη γεωπονική σχολή των Αθηνών. Ποιος είναι από την Αθήνα, γεωπονική των Αθηνών, εσείς. Μετά τελείωσα το Πολυτεχνείο της Πάτρας και πολιτικός με 20 τεχνολόγους και έφυγα για τη Γαλλία, όπου έκανα σπουδές στις τακτικές. Και μετά ξαναγύρισα και σπουδές διάφορες, αλλά όλες επικεντρώθηκαν μετά και έκανα υφηγεσία μετά στη φυσική, αλλά επικεντρώθηκαν στο μικροκλίμα του θερμοκηπίου. Και το δακτυλικό μου ήταν το 1900 στο σύγχρονο των θερμοκηπίων, σε μια εποχή που αναπτυσσόταν η βιοκλιματολογία του θερμοκηπίου. Και η βιοκλιματολογία των θερμοκηπίων έχει να κάνει με τη ρύθμιση του κλίματος και την επίδραση στους οργανισμούς. Δηλαδή, πώς υπάρχει η βιοκλιματολογία των θερμοκηπίων, υπάρχει η βιοκλιματολογία του κυρίου αυτού, μόνο που οι εξισώσεις έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο. Υπάρχει η βιοκλιματολογία των κτηνοτροφικών εγκαταστάσεων, που έχουν να κάνουν με τα ζώα, και φυσικά με αποθήκες και με θερμοκήπια που είναι παραγωγή φυτών. Εμείς λοιπόν καλύπτουμε αυτό το φάσμα σε εργαστήριο. Υπάρχουν συνεργάτες μου, κολλητοί μου. Τίποτα δεν θα είχα κάνει αν δεν ήταν οι δύο αυτοί οι συνεργάτες μου. Φοιτητές μου καλή ώρα όπως εδώ, οι οποίοι συνέχισαν τις σπουδές μαζί μου και πήγαν μετά στο εξωτερικό. Και είναι φίρμες παγκοσμίου. Και ο κ. Γατσούλας, αναπληρωτής καθηγητής του εργαστηρίου, και ο κ. Μπατζάνας, διευθυντής ερευνών στο ΕΚΕΤΑ, στο Ερευνητικό Κέντρο της Θεσσαλονίκης και παράδειγμα στο Βόλο. Και είναι τώρα στη Δανία γιατί ασχολείται ο κ. Μπατζάνας με τις κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις. Ενώ ο κ. Γατσούλας είναι το εξής και είναι αυτός που παίρνει τη θέση. Και εκείνο που έχω να πω εγώ είναι ότι θα σας μιλήσω για τις τεχνολογίες παραγωγής θερμοκηπιακών προϊόντων με μειωμένες εισπράξεις. Τις τεχνολογίες που θέλουμε σήμερα να γίνουν πιο φιλικά στο περιβάλλον και να μην φύγονται στον άνθρωπο. Γιατί τι φοβούνται οι άλλοι, μην τρώνε φαρμάκια από το θερμοκήπιο που είναι μεγάλα λάθος. Τα θερμοκηπιακά πρώτα είναι ασφαλέστερα και αυτό αποδεικνύεται, θα το δείτε στην πορεία. Απλώς θέλουν περισσότερη δουλειά. Αν τώρα να πείσεις τον αγρότη τη Θεσσαλία, ο οποίος δουλεύει 2 μήνες, να δουλέψει 12 μήνες για να βγάλει λεφτά. Αυτά παίρνει από επιδοτήσεις. Ξέρετε τι κακό έκανε, το οποίο έκανε το κακό έγινε και στα πανεπιστήμια. Όταν στα πανεπιστήμια τελειώνεις, διαβάζεις, δεν διαβάζεις. Σου λέει γιατί να διαβάσω. Το κακό μετά φαίνεται σε μακριά. Οι επενδύσεις λοιπόν έκαναν κακό στη γεωργία γιατί δεν αναπτύχθηκαν ανταγωνιστικές και δυναμικές καλλιέργειες και δεν μάθαν οι άνθρωποι να δουλεύουν. Εδώ λοιπόν, προσέξτε να δείτε κάτι με κάποια μαγιά τώρα. Επειδή εγώ κατάγομαι από τη Λάρισα. Και όπως ξέρετε στη Λάρισα μιλάνε όλοι ή αγγλικά ή γαλλικά. Γαλλικά ακούσατε, άλλοι μιλάμε, αλλά μιλάνε και αγγλικά. Γι' αυτό οι κομπλεξικοί που δεν καταλαβαίνουν τους Λαρισαίους και ακούν κανένα Λαρισαίο που λένε τι φτιάνεις, νομίζει ότι μιλάμε τοπική διάλεκτο, ενώ είναι απλά μίξη γαλλικής και αγγλικής. Διότι έχουμε αγγλικά το Αλκαζάρ, το γήπεδο, και το γνωστό μπουζουξίδικο Βερσαλίες που είναι από τις Βερσαλίες. Λοιπόν, μην μας κολλάνε τώρα οι κομπλεξικοί ότι μιλάμε, γιατί μιλάμε αγγλικά. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό πολλές φορές εμείς θα μιλάμε αγγλικά λόγω της καταγωγής μου από τη Λάρισα, από την όλη την επίπεδο του Ψηφετάφου. Το λέει και η Κολοβολιώτης αυτό, μια Αυστριακή. Λοιπόν, εδώ λέει αυτός εδώ, ότι όταν αρχίζει το όργωμα, οι άλλες τέχνες ακολουθούν. Έτσι λοιπόν, οι αγρότες είναι οι θεμελιωτές του ανθρώπινου πολιτισμού. Προσέξτε τις αγρότες. Και αυτό, αγαπητοί συνάδελφοι, το είπε κάποιος, ο Webster, ο οποίος το 1840 και είναι Αμερικανός γερουσιαστής. Και μου έκανε εντύπωση, πώς το έχει βρει, αλλά πηγαίνοντας λίγο πιο νωρίς. Το 400 π.Χ. είπε ο Ξενοφόντας, έβγα φερωμένης της γεωργίας, έρονται ελιπέ τέχνη και επιστήμη. Όταν πάει καλά η γεωργία, παρασύρει, η γεωργία δηλαδή είναι τέχνη, είναι επιστήμη. Και γι' αυτό διαφωνώ με όσους λένε ότι η γεωργία θα πάει καλά επειδή θα ασχοληθούν πολύ με τη γεωργία. Είναι μεγάλο λάθος όταν κάποτε η κυρία Στάλη έβγαλε σε ένα κεντρικό ρεκείο και με ρώτησε τι γίνεται.
η Γεωργία, είστε ευχαριστημένοι, λέω είμαι που είναι προβληματισμένο. Διότι η Γεωργία δεν είναι παιχνίδι. Με τη Γεωργία δεν θα ασχοληθεί όταν δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει. Όταν ο μαθηματικός δεν βρίσκει δουλειά και πάει να ασχοληθεί με τη Γεωργία, δεν είναι ανάγκη και δεν προχωρεί. Η Γεωργία θα γίνει αποτελεσματική όταν αποτελέσει κεντρική επιλογή της πολιτικής ηγεσίας. Οι χώρες που πρόκοψαν στη Γεωργία είναι αυτοί που δίναν το μεγαλύτερο μισθό στους γεωπόνους, μπαίνεις στη γεωπονική με 19, έτσι, και έχεις τους αγρότες με αυστηρά κριτήρια να προχωράνε. Αυτό είναι το μυστικό. Και το λέω αυτό γιατί στη Μαδρίτη η γεωπονική είναι 6 χρόνια και στο Δουβλίνο η βάση είναι μεγαλύτερη από την ιατρική. Οι χώρες που θέλαν να αναπτύξουν τη γεωργία. Δεν το κάνανε για πλάκα, έτσι. Αυτά τα έχουμε ζήσει. Και πράγματι, εδώ να δούμε και λίγο νούμερα, είναι κύριος πυλώνας. Φανταστείτε τώρα εσείς οι νεότεροι να ξέρετε ορισμένα νούμερα, γιατί θέλω όταν θα φύγετε από εδώ είστε λίγοι, αλλά να πείτε τους άλλους τι χάσαν που δεν πρώτα απ' όλα που δεν άκουσαν γιατί είναι μια φίρμα από εδώ. Είμαι δηλαδή, πώς λέμε, ο Σάκης Ρουβάς της επιστήμης. Έχω τι άλλο να δω το Ρουβά. Μου λέει ένας θα μου δώσει μια κάρτα. Εγώ να έχω κάρτα. Έχει κάρτα ο Ρουβάς, δεν έχει, το ξέρουν όλοι και πρέπει να μην ξέρετε. Όχι να ξέρετε. Έτσι λοιπόν, πέρα από αυτές τις φαντακίες υπάρχουν και σοβαρά πράγματα που λένε ότι η Γεωργία, αγαπητοί μου, έχουν 860.000 αγροτικές εκμεταλλεύσεις. Τεράστιος. Ο πρωτογενής τομέας απασχολεί 12% όταν σε όλο τον κόσμο στην Ευρώπη είναι 5%. Υπερδιπλάσιο. Η αξία της αγροτικής παραγωγής αναλογεί το 6 περίπου του συνόλου της οικονομίας, ενώ στην Ευρώπη ο μέσος όρος είναι 2,5. Και τέλος, αντιπροσωπεύει το 25% του συνόλου των εξαγωγών, όταν σε όλη την Ευρώπη δεν ξεπερνάει το 7%. Είναι ένας τομέας ασφυκτικά πιεσμένος. Από πού? Από τον ισχυρό ανταγωνισμό με τις αναδυόμενες οικονομίες της γύρω. Βαλκανικές χώρες και Τουρκία. Θα εκπλαγείτε σε λίγο από ένα νούμερο που θα σας δώσω για την γείτονα Τουρκία. Πριν από ένα μήνα ήμουν σε ένα παγκόσμιο συνέδριο στη Σμύρνη. Και εκεί θα ακούσετε νούμερα για να δείτε πώς προχωράνε οι χώρες, ας έχουν τον δίθεν δικτάτορα, θα δούμε. Ωστόσο, απεφάσισαν να προωθήσουν τη γεωργία και αυτό αποδεικνύεται με νούμερα.